Έφυγα, πήγα Αθήνα, από Αθήνα από το αεροδρόμιο με πήγανε σε ένα νοσοκομείο στην Αθήνα. Και πέρα και εκεί πάλι τις ίδιες εξετάσεις, τα ίδια σχεδόν, και εκεί είπανε οι πνεύμονές σου και έτσι. Μου κάνανε και κάποιες εξετάσεις και κάποιοι άλλοι γιατροί, έκανα και εξωτερικά, πήγα και σε άλλους γιατρούς. Και το μόνο που με ρωτήσανε, τότε που με ρωτήσανε, δεν μου λες, έχεις κάνει τρίτο εμβόλιο? Λέω ναι, έχω κάνει. Δυστυχώς λέει από αυτό είναι. Από το τρίτο εμβόλιο, κυρίες και κύριοι. Δηλαδή το τρίτο εμβόλιο σε πείραξε, Γιάννη. Με διέλυσε. Σε διέλυσε. Πείραξε, ακόμη είμαι. Δεν βλέπεις, είμαι... Και έπεσε το οξυγόνο σου, με αποτέλεσμα λοιπόν να είσαι με μια φιάλη οξυγόνου μέχρι και σήμερα, βέβαια λιγότερες. 5 μήνες. Τώρα βέβαια λιγότερες ώρες. Λιγότερο, τώρα εντάξει, μπορώ και περπατάω, δεν λαχανιάζω τόσο πολύ, γιατί μου είπε να περπατάω, κάνω τη θεραπεία μου στο σπίτι με τα εισπνεώμενα, στο σπίτι μου είναι γεμάτο οξυγόνο. Σήμερα λοιπόν τι θα έλεγες στον κόσμο που αν πρέπει να εμβολιαστεί ή όχι, Γιάννη? Δεν ξέρω, κοίταξε, ήρθε σε μένα να μου τύχε. Γιατί και πολλοί που κάνουν το τρίτο δεν πάθανε τίποτε. Θέλει προσοχή. Θέλει προσοχή στα εμβόλια. Ξέρω, εγώ πάντως δεν θα το ξανακάνω. Δηλαδή, άμα μου πούνε για τέταρτο. Και είχες κάνει και για πνευμονιόκοκο, έτσι? Και πνευμονιόκοκο έκανα και γρίπης έκανα και το άλλο, το έρπης έκανα. Έρπη ζωστήρα. Ναι. Όλα, δηλαδή σε αυτά... Αλλά το τρίτο εμβόλιο ήταν αυτό που πήρε. Το τρίτο εμβόλιο, δεν ξέρω.